Κουζίνα Αλαγκρέ. Γεια και χαρά σε όλους. Γεμιστός κόκορας με ρύζι πιλάφι, τα σηκωτάκια και μία μεγαλειώδη σούπα. Θα ετοιμάσουμε σήμερα, αγαπητές φίλες και φίλοι, ένα φαγητό με άρωμα χριστουγεννιάτικο. Ένα πλούσιο πιάτο χορταστικό που μυρίζει το τραπέζι των Χριστουγέννων με χαρά και νοστιμιά. Ένα παραδοσιακό γεμιστό κόκορα με ρύζι, τα σηκωτάκια του και πολλά μυρωδικά. Ενώ με το ζωμό του ετοιμάζουμε μία καταπληκτική σούπα που συμπληρώνει και ολοκληρώνει, θα έλεγα, το γεύμα. Είναι μία συνταγή, ένα φαγητό που ενώνει την οικογένεια γύρω από το τραπέζι και αξίζει να τη θυμόμαστε και να τη μοιραζόμαστε. Μπαίνουμε στην κουζίνα Αλαγκρέ, γράφουμε τα υλικά και μαγειρεύουμε τον κόκορα μαζί. Ξεκινάμε. Βάζουμε την κατσαρόλα στη φωτιά και προσθέτουμε το ελαιόλαδο. Κατόπιν προσθέτουμε το κρεμμύδι το ψιλοκομμένο, ανακατεύουμε έτσι να γυαλίσει, να βγάλει τη γλύκα του, τη γεύση του, τα χαρακτηριστικά του αρώματα και το σκόρδο. Ετοιμάζουμε, αγαπητές φίλες και φίλοι, τη γέμιση που θα βάλουμε μέσα στον κόκορα και μέσα στο ταψί όταν θα ψήσουμε τον κόκορα. Προσθέτουμε τα φρέσκα κρεμμυδάκια, μπόλικα, έτσι να μας δώσουν φρεσκάδα και γλύκα στο φαγητό, και το μάραθο το οποίο το έχουμε ψιλοκόψει. Πάρα πολύ ωραία, συνεχίζουμε το ανακάτεμα, θέλουμε έτσι να γυαλίσουν λίγο τα υλικά μας και δίπλα σε ένα τηγάνι περνάμε τα σηκωτάκια, τα οποία τα έχουμε κόψει σε μέτρια κομμάτια, θα έλεγα, να πάρουν ωραίο χρώμα, αλάτι, πιπέρι, δεν θέλουμε να μαγειρευτούν, απλά να πάρουν έτσι ωραίο χρώμα και να μπουν μέσα στη γέμιση με το ρύζι, τα οποία θα συνοδεύσουν τη φάρσα για το κόκορα. Ένα πιάτο που συνηθίζουμε να το κάνουμε στις γιορτές των Χριστουγέννων. Έχουμε και τη σούπα και το φαγητό. Προσθέτουμε κατόπιν στη φάρσα και λίγα μανιτάρια ψιλοκομμένα και κατόπιν τα σηκωτάκια. Τα ανακατεύουμε όλα τα υλικά μαζί, να ομογενοποιηθεί η φάρσα, να βγάλουν τα αρώματα και τη γεύση τους και ξεπλένουμε κάτω από τρεχούμενο κρύο νερό το ρύζι πολύ καλά. Το ξεπλένουμε και το τοποθετούμε μέσα στην κατσαρόλα με τα υπόλοιπα υλικά. Το γυρίζουμε λίγο έτσι να γυαλίσει, να πάρει τη γεύση από τα υλικά, από τα σηκωτάκια και από τα κρεμμύδια. Προσθέτουμε και τα αρωματικά για τη φρεσκάδα τους και για τα αρώματα, τον άνηθο, το μαϊντανό, αλάτι, πιπέρι. Πάρα πολύ ωραία. Τα ανακατεύουμε όλα μαζί και βγάζουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά. Ανακατεύουμε έτσι λίγο να κρυώσει για να μπορέσουμε να γεμίσουμε τον κόκορα και την υπόλοιπη θα την κρατήσουμε για να τη βάλουμε μετά στο ταψί μαζί με τον κόκορα όταν θα τον ψήσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Βλέπετε τον κόκορα γεμάτος, χοντρούλης και τροφαντούλης. Αλλά το πιπερώνουμε μέσα στην κοιλιά του πολύ καλά και ξεκινάμε να βάλουμε τη φάρσα. Θα βάλουμε τη φάρσα όσο μπορεί να χωρέσει η κοιλιά του κόκορα. Την υπόλοιπη θα τη βάλουμε γύρω από τον κόκορα στο ταψί. Πάρα πολύ ωραία. Θα τον ράψουμε έτσι πολύ καλά την κοιλιά του και κατόπιν θα το βάλουμε να τον βράσουμε σε κρύο νερό με ένα κρεμμύδι και 2 γαρίφαλα. Βάζουμε 2 γαρίφαλα για να μην μυρίζει η κοτοπουλίλα. Θα κρατήσουμε το ζωμό να ετοιμάσουμε τη σούπα και από αυτό βεβαίως θα βάλουμε να γίνει και το πιλάφι. Σε μισό κρεμμύδι περνάμε 2 γαρίφαλα και προσθέτουμε κρύο νερό. Προσθέτουμε κρύο νερό και βάζουμε την κατσαρόλα στη φωτιά και το κρεμμύδι. Προσθέτουμε και 2 δαφνόφυλλα. Θα βάλουμε τον κόκορα να βράσει για 1 ώρα περίπου. Είναι μεγάλο το πουλερικό, είναι αρκετά σκληρό, θέλει το βράσιμό του. Κατόπιν εμείς ταυτόχρονα ξαφρίζουμε συνέχεια για να είναι ο ζωμός πεντακάθαρος. Βλέπετε, έχει βγάλει και το λιπάκι του, θα γίνει μια πάρα πολύ ωραία σούπα, πλούσια. Είμαστε έτοιμοι, ο κόκορας έχει βράσει, κατεβάζουμε την κατσαρόλα από τη φωτιά. Έχει βράσει λέγοντας, δεν έχει τελειώσει, αλλά είναι πολύ προχωρημένος. Τον βγάζουμε προσεκτικά να μην μας σπάσει με 2 κουτάλες
και τον τοποθετούμε σε ένα ωραίο ταψί. Τριγύρω τώρα βάζουμε την υπόλοιπη φάρτσα που ετοιμάσαμε. Πάρα πολύ ωραία. Τη μοιράζουμε ομοιόμορφα να πάει παντού, να είναι στο ίδιο επίπεδο και προσθέτουμε 3-4 κουταλιές ζωμό που έβρασε ο κόκορας για να βράσει και το ρύζι. Θα βάλουμε το κόκορα, αφού προσθέσουμε και λίγο λαδάκι και λίγο αλατάκι πάνω στο στήθος, μέσα στο φούρνο. Θα το ψήσουμε για άλλα 30-35 λεπτά στους 180 βαθμούς περίπου και θα τον παρακολουθούμε. Πάρα πολύ ωραία. Το υπόλοιπο ζωμό θα προσθέσουμε λίγο ρύζι, θα το αφήσουμε να ξαναβράσει, να φουσκώσει το ρύζι και κατόπιν θα το αυγοκόψουμε. Αλάτι, πιπέρι συμπληρώνουμε τώρα στην κατσαρόλα με το ζωμό και ετοιμάζουμε τη σούπα. Έχουμε βάλει την κατσαρόλα πάνω στη φωτιά και περιμένουμε να φουσκώσει το ρύζι. Ταυτόχρονα εσείς βλέπετε και τον κόκορα που ψήνεται μέσα στο φούρνο. Έχει πάρει πάρα πολύ ωραίο χρώμα, μυρωδιές, αρώματα και γεύσεις φανταστικές και το ρύζι φουσκώνει. Τα σηκωτάκια έχουν κάνει τεράστια δουλειά. Έχει μυρίσει όλη η κουζίνα. Κατεβάζουμε τώρα την κατσαρόλα από τη φωτιά με τη σούπα. Έχει φουσκώσει το ρύζι μας, βάζουμε 3 αυγά. Τα χτυπάμε έτσι δυνατά με τον αυγοδάχτη να αφρατέψουν τα αυγά και να δέσουνε. Στίβουμε φρέσκο χυμό λεμονιού. Προσέχουμε τα κουκούτσια να μην μας πέσουν μέσα στο αυγολέμονο. Χτυπάμε, παίρνουμε λίγο ζωμό και χτυπάμε δυνατά. Όπως κάνουμε πάντα τα αυγολέμονα στην κουζίνα Λαγκρέκ. Αυτή είναι η διαδικασία, αυτή είναι η μεθοδολογία. Η εικόνα μιλάει από μόνη της. Καϊμάκι το αυγολέμονο, το επαναφέρουμε μέσα στη σούπα ανακατεύοντας. Έχει δέσει με τη μία η σούπα, είναι καταπληκτική. Η εικόνα μιλάει από μόνη της. Τα λόγια είναι περιττά. Μια μεγάλη σούπα για το γιορτινό μας τραπέζι. Την τοποθετούμε κατευθείαν σε μια σουπιέρα, η οποία θα πάρει τη θέση της πάνω στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Ο κόκορας, και εδώ η εικόνα, αγαπητές φίλες και φίλοι, μιλάει από μόνη της. Σου έρχεται εδώ που το έχουμε ξαναπεί να πάρεις το ταψί και να αρχίσεις να τρέχεις. Πάρα πολύ ωραία. Βγάζουμε πάντα το πιλάφι λίγο ζουμερό για να μπορέσει να αντέξει λίγο στο χρόνο, ούτως ώστε μέχρι να καθίσουμε στο τραπέζι να είναι όπως πρέπει και όπως θέλουμε. Και έτσι λοιπόν, αγαπητές φίλες και φίλοι, ετοιμάσαμε τον κόκορα το γεμιστό και τη σούπα. Ένα φαγητό γευσάτο, πλούσιο σε γεύση και παράδοση. Μια συνταγή που κουβαλάει αναμνήσεις, ζεστασιά και δίνει σε κάθε τραπέζι ξεχωριστό χαρακτήρα. Βλέπετε τη σούπα πόσο πλούσια είναι, που έχει γίνει από το ζωμό του κόκορα. Αυτό, αγαπητές φίλες και φίλοι, είναι βάλσαμο. Πλούσια γεύση, βαθιά νοστιμιά, πάρα πολλά αρώματα. Αγί, άστο, δεν υπάρχει. Αγαπητές φίλες και φίλοι, ένα μεγάλο φαγητό της γιορτινής ελληνικής κουζίνας. Ένα φαγητό που συνηθίζεται να το κάνουμε τις ημέρες των γιορτών, τα Χριστούγεννα, και να το απολαμβάνουμε μαζί, όλη η οικογένεια γύρω από το τραπέζι. Ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή μας και φέτος τα Χριστούγεννα να το δοκιμάσετε με τη δική σας οικογένεια, στο δικό σας σπίτι. Καλή επιτυχία και καλές γιορτές σε όλους. Από την κουζίνα Λαγκρέκ, μεγάλα μαγειρέματα, μεγάλες απολαύσεις
Γεια και χαρά σε όλους.